Κύριε Πρόεδρε, ζητάτε να γίνουν άμεσα εκλογές ώστε να εκφραστεί ο λαός και να αποφασίσει ποιο δρόμο θα διαλέξει. Τι εννοείται με αυτό, αν θα πρέπει να διαλέξει μέσα στην Ευρωζώνη ή έξω από την Ευρωζώνη, μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Να διαλέξει με ποιο πρόγραμμα και με ποιες διαδικασίες θα βγούμε από την κρίση. Αυτό βασικά έχει να διαλέξει ο ελληνικός λαός. Από εκεί πέρα το θέμα της Ευρωζώνης είναι πολύ πιο περίπλοκο από μια απόφαση. Όπως βλέπετε εδώ, η Ευρωζώνη βρίσκεται στον αέρα αυτή τη στιγμή. Και δεν ευθύνονται γι' αυτό οι τεμπέληδες Έλληνες, όπως μας έλεγαν, ότι τα φάγανε μαζί, ούτε ευθύνεται το γεγονός ότι είναι μια κρίση που αφορά την Ελλάδα, είναι ελληνικής προέλευσης η κρίση. Εδώ η κρίση είναι συστημική, είναι δομική, είναι κρίση του καπιταλιστικού συστήματος, είναι κρίση της αρχιτεκτονικής πάνω στην οποία οικοδομήθηκε το ευρώ, είναι κρίση του μονεταρισμού πάνω στην οποία οικοδομήθηκε το ευρώ. Συνεπώς, το κρίσιμο το οποίο έχει να επιλέξει ο ελληνικός λαός είναι αν την κρίση αυτή θα συνεχίζουν να την πληρώνουν τα φτωχά και τα μεσαία κοινωνικά στρώματα ή θα την πληρώσουν και αυτοί που κερδίζαν δισεκατομμύρια τα χρόνια της ανάπτυξης και συνεχίζουν να κερδίζουν και σήμερα. Δεν έχει να διαλέξει ο ελληνικός λαός αν οι φτωχοί και οι μεσαίοι θα πληρώνουν σε ευρώ ή δραχμές. Έχει να διαλέξει αν θα πληρώνουν οι πλούσιοι ή οι φτωχοί. Αυτό έχει να διαλέξει. Οι πλούσιοι που έχουν θησαυρίσει και έχουν βγάλει την περιουσία τους στις τράπεζες της Ελβετίας. Αυτοί οι οποίοι ακόμα και τώρα απαιτούν, χωρίς να δίνουν δεκάρα στην ελληνική οικονομία που καταρρέει, να κερδίζουν από τις τράπεζές τους ή από τις επιχειρήσεις τους ή από τις εργολαβίες που παίρνουν ή απαιτούν ακόμα και η ασφάλεια των πλοίων τους να εξασφαλίζεται από το εισόδημα του ελληνικού λαού, δηλαδή από τα χρήματα των φορολογούμενων πολιτών. Αυτό είναι το βασικό δίλημμα. Το δίλημμα είναι αν θα πληρώσει αυτό που εμείς ονομάζουμε πλουτοκρατία, εν πάση περιπτώσει, αυτοί που έχουν πάρα πολλά χρήματα στην άκρη ή θα πληρώνουν συνεχώς ο ελληνικός λαός. Θα μου επιτρέψετε να επιμείνω λίγο στο θέμα του ευρώ, διότι υπάρχουν τοποθετήσεις τελευταία από στελέχη του συνασπισμού ή του ΣΥΡΙΖΑ, μάλλον του συνασπισμού, που βλέπουμε υπάρχει μια τάση υπέρ της δραχμής ή τέλος πάντων να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Για παράδειγμα, του κ. Λαφαζάνη, μια δήλωση. Τελικά, ποια είναι η θέση σας? Πρέπει να μείνουμε στο ευρώ και με τι κόστος ή πρέπει να πάμε στη δραχμή και με τι κόστος? Οι απόψεις που κατατίθενται στο εσωτερικό του κόμματος μας είναι απόψεις που έχουν μια, αν θέλετε, πιο βαθιά προσέγγιση από αυτή την επιφανειακή να μπούμε ή να βγούμε, να μείνουμε ή να φύγουμε. Η τοποθέτηση στην οποία αναφέρεστε έχει την εξής προϋπόθεση. Να αλλάξουν οι συσχετισμοί και να πάρει την εξουσία στην Ελλάδα μια κυβέρνηση αριστεράς, η οποία θα βρεθεί κάποια στιγμή στο δίλημμα με ποια πολιτική θα εξυπηρετήσει και με ποιες επιλογές θα συμφέρουν τον εργαζόμενο. Κανένας από τον δικό μας χώρο δεν ισχυρίζεται ότι η επιστροφή στο εθνικό νόμισμα με τους ισχύοντες συσχετισμούς αποτελεί λύση. Δείτε, για παράδειγμα, και μην τις υποτιμάμε τόσο λοιπόν αυτές τις απόψεις και τις απαξιώνουμε. Γιατί είναι προφανή τα παραδείγματα. Η Ουγγαρία είναι μια χώρα που έχει εθνικό νόμισμα. Βγήκε πριν από 2 χρόνια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τώρα αναγκάζεται να ξαναμπεί σε αυτό. Έχει κάνει 10 υποτιμήσεις στο νόμισμά της και το εισόδημα των πολιτών της και το επίπεδο διαβίωσης διαρκώς μειώνεται. Και σήμερα αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα στέγης για χιλιάδες πολίτες. Δεν σώθηκε επειδή έχει εθνικό νόμισμα. Και γιατί δεν σώθηκε? Γιατί και εκεί η αστική τάξη θέλει την κρίση να την πληρώσουν τα φτωχά και τα μεσαία στρώματα. Και αυτή να συνεχίσει να έχει κέρδη. Άρα λοιπόν επαναλαμβάνω. Το ζήτημα δεν είναι αν ο λαός θα πληρώνει σε ποιο νόμισμα. Το ζήτημα είναι να πληρώσουν πλούσιοι. Το ζήτημα είναι να υπάρξει μια ανάποδη αναδιανομή πλούτου από αυτή που γίνεται με βίο τρόπο την περίοδο του μνημονίου. Και το ζήτημα, αν θέλετε, είναι να μπουν οι βάσεις της παραγωγικής ανασυγκρότησης της ελληνικής οικονομίας. Κάνατε λόγο σε αυτό το πλαίσιο για έναν αντιμνημονιακό συνασπισμό εξουσίας. Αλλά οι δύο βασικοί πιθανοί συνομιλητές
δηλαδή το ΚΚΕ και η Δημοκρατική Αριστερά, βλέπουμε ότι από τη δική του σκοπιά ο καθένας είναι αρνητική σε αυτή την προοπτική. Τι σας κάνει να επιμένετε και να συνεχίζετε αυτή την ανοιχτή πρόσκληση? Για παράδειγμα, προχτές διάβασα ότι απευθύνεται προσωπική πρόσκληση στον κύριο Κουβέλη. Προσωπική πρόσκληση δεν απευθύνουμε σε κανένα. Η πρόσκληση είναι βαθιά πολιτική και αναφέρεται σε πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις. Αναφέρεται στον κόσμο. Ακόμα και σε αυτούς που βρέθηκαν στις κάλπες του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας όλα αυτά τα χρόνια. Αναφέρεται όμως και σε πολιτικές δυνάμεις με συγκεκριμένες διευθύνσεις. Μιλήσαμε συγκεκριμένα. Είναι γεγονός ότι για διαφορετικούς λόγους, τόσο η ηγεσία του κόμματος, όσο και η ηγεσία της Δημοκρατικής Αριστεράς, προς το παρόν αρνούνται αυτό το προσκλητήριο. Και μάλιστα το αρνούνται με πρόφαση, και αυτό είναι οξύμορο, τα ζητήματα της Ευρώπης. Και οι μεν μας κατηγορούν για αντιευρωπαϊστές και οι άλλοι για φιλοευρωπαϊστές. Είναι προφανώς ότι πρόκειται για πρόσχημα. Διότι τη στιγμή που καταραίει η ελληνική κοινωνία και ο ελληνικός λαός στενάζει, το διακύβευμα σήμερα είναι πολύ σημαντικότερο από τις όποιες υπαρκτές διαφορές υπάρχουν εντός των δυνάμεων της αριστεράς. Θα ήθελα να παραλληλήσω την εποχή μας με μια άλλη κρίσιμη ιστορικά συγκυρία για την ελληνική κοινωνία και για τη χώρα και για το λαό. Την περίοδο όταν είχαμε κατοχή, είχαμε πείνα, είχαμε εξαθλίωση και είχαμε και άρση της λαϊκής κυριαρχίας και της εθνικής κυριαρχίας. Τότε λοιπόν η αριστερά κατάφερε να γράψει τις πιο λαμπρές σελίδες της σύγχρονης ιστορίας του λαού μας, επειδή παραμέρισε τις διαφορές και προχώρησε στη βάση ενός μετώπου κοινωνικού και δημοκρατικού με στόχο την εθνική απελευθέρωση και την κοινωνική προκοπή. Πιστεύουμε ότι το ίδιο πρέπει να κάνει και τώρα. Με ρωτήσατε γιατί επιμένουμε. Επιμένουμε γιατί η πρότασή μας βρίσκει απήχηση στην κοινωνία. Επιμένουμε γιατί η πρότασή μας βρίσκει απήχηση στη βάση της αριστεράς. Επιμένουμε γιατί η πρότασή μας απαντάει στο διατάφτα, όχι θεωρητικά, στο πώς θα δοθεί λύση διεξόδου, με ποιες δυνάμεις και με ποιο τρόπο. Κανείς άλλος δεν απαντάει σε αυτό. Υπάρχει το μπλοκ των δυνάμεων του μνημονίου, συγκροτείται, ο συνασπισμός του μνημονίου συγκροτείται. Είναι καιρός να συγκροτηθεί και ο άλλος συνασπισμός που θα ανατρέψει το μπλοκ του μνημονίου και θα δώσει μια διαφορετική προοπτική για τη χώρα και το λαό. Πολύ ωραία. Να έρθουμε και σε δύο πιο δικές μας, δικά μας θέματα. Το πρώτο που θέλω να σας ρωτήσω και συνδέεται μέσως και με τα προηγούμενα, έχει να κάνει με την βουλευτική έδρα στην Αχαΐα. Η θέση της νομαρχιακής του κόμματος, του συνασπισμού, όπως γνωρίζω και διορθώστε να κάνω λάθος, είναι ότι η έδρα αυτή υπαρπάχθηκε από τον νέο βουλευτή. Καταρχήν θέλω να μου πείτε αν συμμερίζεστε αυτή την άποψη. Και το δεύτερο, επειδή οι εκλογές κάποια στιγμή αργά ή γρήγορα θα έρθουν, ποιος είναι ο εκλογικός στόχος για την Αχαΐα? Ο εκλογικός στόχος είναι οι έδρα να γίνουν έδρες. Τώρα δεν θέλω να πω σε αυτή τη συζήτηση αν υπαρπάχθηκε ή όχι. Νομίζω ότι ο λαός της Αχαΐας θα μας κρίνει όλους. Θα κρίνει αν η ψήφος του πήγε σε καλή μεριά ή όχι. Θα κρίνει αν εκπροσωπείται επάξια αυτή τη στιγμή στη Βουλή ή όχι. Μας κρίνει όλους καθημερινά. Αυτό το οποίο εγώ θέλω να επισημάνω είναι ότι είναι ανάγκη ο δημοκρατικός λαός της Αχαΐας και της Πάτρας να γίνει μπροστάρης σε μια διαδικασία ριζικής ανατροπής των υφιστάμενων σχετισμών. Η Πάτρα είναι μια πόλη που ήταν από πολύ παλιά πληγωμένη από την ανεργία. Σήμερα είναι μια πόλη σχεδόν κατεστραμμένη, με τις παραγωγικές της δυνατότητες να εξασθενίζουν, με την μικρομεσαία διαστρωμάτωση να πλήττεται θανάσιμα από την κρίση, με τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες να κλείνουν τα μαγαζιά τους, να είναι σε απόγνωση και σε απελπισία. Η Πάτρα ήταν πάντα και η Αχαΐα ευρύτερα η εκλογική περιφέρεια που ο δημοκρατικός χώρος είχε στο δικό του κάστρο. Νομίζω ότι είναι η ευκαιρία στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση
η Πάτρα να είναι και η Αχαΐα να είναι η εκλογική περιφέρεια που θα γίνει πράξη αυτή η πολύ ελπιδοφόρα και σημαντική σε επίπεδο δυναμικής συνάντηση της ριζοσπαστικής αριστεράς με το λεγόμενο δημοκρατικό χώρο. Μέσα από τα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ που πιστεύουμε ότι θα είναι διευρυμένα και από ευρύτερες δυνάμεις, κυρίως από τον χώρο του προσώπων και των δυνάμεων που φεύγουν με κριτική στο ΠΑΣΟΚ, από το ΠΑΣΟΚ, διότι έχει μετατραπεί σε κόμμα του μνημονίου, αλλά και πολίτες που επαναπροσδιορίζονται πολιτικά, μπορεί να βρέθηκαν στις κάλπες της Νέας Δημοκρατίας, αλλά αντιμετωπίζουν σήμερα το πρόβλημα της επιβίωσης και κατανοούν ότι τα δύο μεγάλα κόμματα δεν μπορούν να τους εκπροσωπήσουν κοινωνικά, δεν μπορούν να εκπροσωπήσουν τα κοινωνικά τους συμφέροντα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κρίσιμο σήμερα. Οι πολίτες θα στραφούν σε εκείνες τις πολιτικές δυνάμεις που μπορούν με μεγαλύτερη αυθεντικότητα να υπερασπιστούν τις κοινωνικές τους ανάγκες και τα κοινωνικά τους συμφέροντα. Ωραία. Και μία τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με την παρούσα Δημοτική Αρχή, την οποία ο συνασπισμός στήριξε και συμμετέχει στο Δημοτικό Σχήμα. Μετά από ένα χρόνο, πώς αξιολογείτε την παρουσία της? Θεωρείτε ότι τις ελπίδες και τις προσδοκίες που καλλιέργησε τις έχει ευωδώσει? Όταν ο Γιάννης Δημαράς κέρδισε τις εκλογές, το ίδιο βράδυ τον πήρα τηλέφωνο και του είπα: Δήμαρχε, δεν ξέρω αν πρέπει να σε συγχαρώ ή αν πρέπει να σου πω κουράγιο, διότι ανεβαίνεις ένα Γολγοθά. Τη θυμάται στην τηλεφωνική επικοινωνία και σήμερα ο Γιάννης Δημαράς και τη θυμάμαι και εγώ. Όσοι εκλέχθηκαν δήμαρχοι πριν από ένα χρόνο, είχαν να αντιμετωπίσουν μπροστά τους την προοπτική μιας πολύ βίαιης διάλυσης της τοπικής αυτοδιοίκησης από τις υφιστάμενες κυβερνητικές πολιτικές. Δεν είναι λογικό να απαιτούμε από αυτές να ανταπεξέλθουν πλήρως στις προεκλογικές υποσχέσεις, γιατί τα δεδομένα μέσα στον χρόνο άλλαξαν. Οφείλουμε όμως να απαιτήσουμε από αυτές να μην γίνουν οι μάντες μεταφοράς της μνημονιακής κυβερνητικής γραμμής, να μην λογοδοτήσουν στη δοτή κυβέρνηση της Τρόικας, αλλά να λογοδοτήσουν στις ανάγκες των πολιτών τους. Και ο Γιάννης ο Δημαράς ανταπεξέρχεται σε αυτό το καθήκον. Πρώτα και κύριε, ανταπεξέρχεται διότι εκεί που δοκιμάζονται οι δήμαρχοι και οι δήμοι είναι στην προσπάθειά τους να δημιουργήσουν δομές αλληλεγγύης, αλλά και να μην υποκύψουν σε αυτόν τον παράνομο αντισυνταγματικό εκβιασμό σε σχέση με το χαράτσι. Και πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα αυτό το κίνημα σε επίπεδο αυτοδιοίκησης που θα αρνηθεί να βάλει τους πολίτες στην αγχώνη προκειμένου να πληρώσουν, χωρίς να έχουν βεβαίως τη δυνατότητα, ένα χαράτσι το οποίο είναι αντισυνταγματικό και παράνομο. Σε αυτό το πεδίο λοιπόν θα δημιουργηθεί ένα ευρύτατο κίνημα με μπροστάριδες δημάρχους και δημοτικές αρχές και πιστεύω ότι ο Δήμος της Πάτρας και ο Δήμαρχος της Πάτρας θα ανταποκριθεί στην απέτηση να εκφράσει τα συμφέροντα της κοινωνίας και να λογοδοτήσει στους πολίτες, όχι μόνο σε αυτούς που τους ψήφισαν, σε όλους τους πολίτες της Πάτρας και όχι σε μια κυβέρνηση που επιμένει να παρανομηθεί. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε.